Αγαπητοί μου αδελφοί, χαίρετε. Σήμερα είναι το πρώτο Σάββατο της Μεγάλης Σαρακοστής και αύριο έχουμε την Κυριακή της Ορθοδοξίας, όπου θα γιορτάσουμε την αναστήλωση των εικόνων, μία νίκη δηλαδή εναντίον μιας αιρετικής άποψης που διαμορφώθηκε γύρω στον 9ο αιώνα, κατά την οποία δεν έπρεπε να προσκυνάμε τις εικόνες, γιατί θεωρείται ειδωλολατρεία, ενώ πάρα πολύ απλά έχει θέσει ο Θεός αυτή την τακτική, έτσι ώστε να η τιμή προς την εικόνα να πηγαίνει στο πρωτότυπο, στο πρόσωπο δηλαδή, όπως κάνουμε και με τις φωτογραφίες που έχουμε πάντοτε μαζί μας, για να θυμόμαστε το πρόσωπο το οποίο εικονίζεται. Πολύ απλά τα πράγματα, αλλά πολλές φορές οι άνθρωποι μέσα στις σκέψεις τους και στις αναζητήσεις τους μπερδεύτηκαν και έτσι εκείνη την περίοδο ανατάραξε την Εκκλησία αυτή η αίρεση και είναι μία από τις μεγάλες νίκες που έκανε η Ορθοδοξία μας όσον αφορά την τιμή των εικόνων. Γιορτάζουμε γενικώς αύριο, διότι θυμόμαστε ότι είμαστε Ορθόδοξοι για μια άλλη φορά εξαιτίας ενός γεγονότος και οπωσδήποτε είναι και η γιορτή της Εκκλησίας μας, της Ορθοδοξίας μας, της μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής, για να μην ξεχνιόμαστε αυτή την εποχή την οποία οι αιρέσεις δίνουν και παίρνουν, οι καταστροφικές λατρείες δίνουν και παίρνουν, οι γκουρού δίνουν και παίρνουν και οποιαδήποτε δυστυχώς μουσουλμανική αίρεση αποκτά μεγάλο έδαφος λόγω της σκληρότητας και της αποτομίας της γενικότερα. Εμείς θα γιορτάσουμε και τον καλό μήνα, τον Μάρτιο, τον οποίο εύχομαι όλοι να έχετε, παρόλες τις δυσμενείς συνθήκες οι οποίες επικρατούν και από ό,τι φαίνεται η κατρακύλα θα συνεχιστεί και δεν θα έχουμε ανάκαμψη ποτέ μα ποτέ στην οικονομική, στην κοινωνική και στην πολιτική ζωή μας, παρά μόνο θα έχουμε ανάκαμψη στη πνευματική μας ζωή, διότι αυτή ακριβώς η δυστοκία θα μας φέρει πιο κοντά στον Θεό και θα γίνουμε τελικά πιο θεούμενοι, διότι πάντοτε η Εκκλησία όταν εδιώκετο, τότε και αύξανε. Και οποιοδήποτε από εμάς, έχετε και προσωπική εμπειρία, όταν διώκεται αυξάνει και με λίγα λόγια βρίσκει τρόπους να αντιμετωπίζει καλύτερα τους εχθρούς του και τη ζωή του. Περνάει πολύ γρήγορα ο καιρός, γι' αυτό και σήμερα θα ήθελα έτσι, επειδή είναι και η περίοδος της Σαρακοστής και αγωνιζόμαστε όλος ιδιαιτέρως και περισσότερο και όλοι μας, αν θέλετε, ακόμα και αυτοί που τις άλλες μέρες του χρόνου δεν αναλαμβάνουν τον αγώνα τους, πιστεύω ότι αυτή την περίοδο παίρνουμε λίγο μπροστά και αγωνιζόμαστε. Επειδή λοιπόν συμβαίνουν όλα αυτά και επειδή δεν πρέπει να ξεχνάμε εύκολα, γιατί ο Έλληνας δυστυχώς ξεχνάει πάρα πολύ εύκολα και ενθουσιάζεται πολύ εύκολα και απογοητεύεται πολύ εύκολα και απελπίζεται πολύ εύκολα, γι' αυτό και εγώ σήμερα στην προσπάθειά μας αυτή θα σας θυμίσω επιγραμματικά, γι' αυτό και θέλω να πάρετε χαρτί και μολύβι να σημειώνετε, διότι είναι πάρα πολύ καλή τακτική αυτή, να σημειώνει ο άνθρωπος, διότι αφενός έχουμε πολλά να ασχολούμαστε και ξεχνάμε και αφετέρου ο διάβολος μας πολεμάει με τον πειρασμό της λύθης για να ξεχνάμε τις αμαρτίες μας και να ξεχνάμε και αυτά που πρέπει να κάνουμε σε καθημερινή πρακτική βάση για να έχουμε καρπό, για να έχουμε πνευματικό καρπό. Θα σας πω λοιπόν σήμερα ότι οι εντολές είναι παραπάνω από 10. Θα σας πω ότι οι λίρες, οι χρυσές που μπορείτε να έχετε στην τσέπη σας κάθε μέρα μπορεί να είναι παραπάνω από όσες μπορείτε να φανταστείτε. Θα σας πω ότι η ζωή βάζει κανόνες μόνη της και δεν χρειάζεται να πολλές φορές να εφεύρουμε κανόνες, απλώς να ανακαλύψουμε αυτούς που ήδη υπάρχουν μέσα στην ομοτέλεια της ζωής μας και στην πρακτική της σχέσης μας με τον Θεό όπως και της σχέσης μας με τον άνθρωπο. Σήμερα λοιπόν επιγραμματικά, πέρα από όλα όσα συμβαίνουν γύρω μας, γιατί εμείς ξέρουμε να αγωνιζόμαστε πνευματικά, προσβλέπουμε στο πρόσωπο του Θεού και προσβλέπουμε σε λίγες μέρες και στην Ανάστασή μας, πέρα από κάθε πόλεμο που μας κάνει οποιοδήποτε, γιατί η αλήθεια δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Θα σας βάλω λοιπόν πολύ πρακτικά, γιατί ξέρω ότι είστε και κουρασμένοι και ότι η καθημερινότητα πολλές φορές είναι φρικτή και αμήλικτη όσον αφορά την ψυχή μας, έτσι όπως τα έχει φτιάξει δυστυχώς η παγκοσμιοποίηση, έτσι όπως τα έχουν φτιάξει δυστυχώς αυτοί οι απαράδεκτοι άνθρωποι, οι οποίοι συνεχώς αγωνίζονται για το πώς να μας καταστρέψουν. Επειδή λοιπόν συμβαίνουν όλα αυτά,
Και επειδή ξέρω ότι εσύ που κάθεσαι έτσι απέναντι σε αυτήν την οθόνη κάθε Σάββατο αλλά και οποιαδήποτε άλλη μέρα έχεις τον αγώνα σου και την αγωνία σου, γι' αυτό και θα σε βοηθήσω έτσι επιγραμματικά, γράφοντας το χαρτί και εξηγώντας λίγα πράγματα, να έχεις όπλα στην καθημερινότητά σου. Έτσι λοιπόν, βασικοί κανόνες που μας χρειάζονται κάθε μέρα στη ζωή μας για να είμαστε υγιείς σωματικά, ψυχικά και πνευματικά, διότι ο άνθρωπος, μην ξεχνάτε, έχει σώμα, πνεύμα και Άγιο Πνεύμα. Δεν θέλουμε να είμαστε μόνο πνευματικοί άνθρωποι με την έννοια τη γενικότερη, αλλά με την έννοια την αγιοπνευματική. Γι' αυτό και θα σας πω και εγώ λιγάκι σήμερα πώς θα μπορείτε να διατηρήσετε σε ζωντανές όλες τις αισθήσεις σας και κυρίως την έκτη αίσθηση, η οποία είναι η πίστη. Αδερφοί μου, πρακτικά αγωνιζόμαστε κάθε μέρα και φυσικά οπωσδήποτε δεν ανεβαίνουμε μεγάλα στάδια, γιατί είναι οι μέρημνες πολλές και η ζωή μας είναι αυτή. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι πρώτον, παραδείγματος χάρη, δεν μπορούμε να μην κρατήσουμε, να μην κοιμόμαστε το βράδυ ποτέ μαλωμένοι με τους ανθρώπους μας. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό γεγονός και όταν λέω μαλωμένοι εννοώ να έχουμε κακία, να έχουμε διαφωνία, να έχουμε ανταλλάξει άσχημα λόγια και πράγματα και φυσικά τότε να παραμένουμε σε μια κατάσταση σατανική, κάτι που θα μας χρεώσει πάρα πολύ στην ψυχή μας και ενδεχομένως δεν ξέρουμε αν το βράδυ θα ζήσουμε και αν θα φύγουμε. Και σας λέω να σκεφτείτε, επειδή πολλές φορές είναι λεπτές οι ισορροπίες, να σκεφτείτε ότι δεν πρέπει να είμαι μαλωμένος με τον άντρα μου, τη γυναίκα μου, τα παιδιά μου, τους γονείς μου, εν πάση περιπτώσει, τα αγαπημένα πρόσωπά μου, τον πνευματικό μου πατέρα, τα πνευματικά μου αδέρφια, αυτούς που είναι σε μία κλίμακα κοντινή, έτσι ώστε να διαφυλάξω πάντοτε την ψυχή μου έτοιμη. Άλλο αν ανταλλάξαμε μία κουβέντα και ξεχάστηκε, άλλον έχουμε μία διαφωνία και πρέπει να είμαστε λίγο αποστασιοποιημένοι από κάποιο άτομο, αλλά να ξέρετε ότι αν τύχει και έρθουμε σε διάσταση, κυρίως για τα ζευγάρια μιλάω, τα οποία είναι ενωμένα εν Χριστώ και αποτελούν και την κινητήρια δύναμη της οικογένειας, δεν πρέπει το βράδυ να κοιμούνται μαλωμένοι. Ό,τι και να έγινε, να συγχωρεθούμε και να προχωράμε παρακάτω. Συγχώρεση, όπως την ξέρουμε, μέσα στην πνευματική γλώσσα και κατάσταση. Επίσης, δεύτερον, και σημειώσετε παρακαλώ, όχι σημειώσετε χ, σημειώσετε 30. Και τι είναι αυτό το 30? Το 30 είναι, αδερφοί μου, ένας χρόνος, είναι περίπου το 1/48 της ημέρας, διότι αν η μέρα έχει 24 ώρες, 30 λεπτά της ώρας είναι 1/48 από το χρόνο που έχουμε όλη την ημέρα να αξιοποιήσουμε. Βλέπετε λοιπόν, αδερφοί μου, ότι μας ζητάει ο Θεός έστω μισή ώρα την ημέρα να ασχοληθούμε με Αυτόν. Και αναφέρουμε στο γεγονός ότι είναι κρίμα να πούμε ότι υπάρχει άνθρωπος χριστιανός, ορθόδοξος, ο οποίος κάνει τον αγώνα του και την προσπάθειά του, που να μην μπορεί μισή ώρα την ημέρα να διαβάσει κάτι πνευματικό και φυσικά να προσευχηθεί, είτε με την ευχούλα, είτε με λόγια προσευχής, είτε με λόγια δικά του, είτε με κάτι πάρα πολύ απλό γεγονός που θα τον βοηθήσει στην συνεχόμενη ζωή του. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο, αδερφοί μου, μην ξεχνάτε, διεξάγουμε πόλεμο, δεν πρέπει να λησμονούμε ότι τα πάντα είναι πόλεμο στη ζωή μας και δεν πρέπει να περνάει έτσι ο καιρός. Είναι μια συνήθεια και αυτό, διότι ο άνθρωπος συνηθίζει και στα καλά, συνηθίζει και στα άσχημα στη ζωή του και οπωσδήποτε αντιλαμβάνεστε και έχετε ζήσει πόσο σημαντικό είναι να προσεύχομαι και να έχω χρόνο προσευχής, να μην γίνεται γρήγορα, να μην γίνεται όποτε νομίζω, όποτε θέλω, αλλά να καλλιεργώ. Και καλλιεργώ σημαίνει ότι συστηματικά ασχολούμαι με αυτό που πρέπει και το δικό μου το καλό πρέπει να καλλιεργήσω. Τρίτον και πολύ σημαντικό, δεν ξεχνώ ποτέ τις ευεργεσίες του Θεού. Οι ευεργεσίες του Θεού στη ζωή μου, αδελφοί, είναι ό,τι πιο ανώτερο έχω να επιδείξω, διότι είναι χάρισμα αφενός, είναι πρόνοια του Θεού αφετέρου και οπωσδήποτε είναι και μια ευλογία, γιατί
ο Θεός μας γλιτώνει πάρα πολλές φορές την ημέρα, στη ζωή μας, από πολλές καταστάσεις. Κάνω λοιπόν ένα σταυρό κάθε τόσο και λέω «Δόξα σε ο Θεός», το οποίο σημαίνει ότι θυμάμαι τις ευεργεσίες του Θεού. Κάνω κάθε τόσο μία ανάλυση στον εαυτό μου και λέω ότι είδες, ο Θεός με φύλαξε από εκείνο, εκείνο, εκείνο. Και οπωσδήποτε είμαι ευγνώμων, διότι ο ευχάριστος άνθρωπος είναι αυτός ο οποίος μιμείται τον Θεό και αποτελεί και τους άλλους ανθρώπους γύρω του ένα καλό παράδειγμα. Τέταρτον, να μην ξεχνάτε ποτέ, μα ποτέ, να επαινείτε το σύζυγό σας ή τη σύζυγό σας. Και αυτό οπωσδήποτε να μην αγγίζει τα όρια της κολακίας, αλλά να είναι ένας έπαινος διορθωτικός, ένας έπαινος στηριχτικός, ένας έπαινος ο οποίος θα δείξεις στον άλλον ότι ενδιαφέρεσαι γι' αυτόν. Και αναφέρομαι κυρίως στους συζύγους, διότι από εκεί, αδελφοί μου, ξεκινάνε όλα. Είναι το κυριότερο, το σημαντικότερο, το κεντρικότερο κύτταρο του οργανισμού που ονομάζεται οικογένεια και κοινωνία. Αν οι άνθρωποι είναι αγαπημένοι μεταξύ τους, οι δύο αυτοί οι άνθρωποι δηλαδή, τότε όλα θα πάνε καλά. Και τα παιδιά θα είναι καλά, και οι γονείς τους θα είναι καλά, και οι απόγονοι τους θα είναι καλά, και μπορεί από αυτήν την αγάπη να προκύψει και ευεργεσία για γενναίες γενναιών. Οπότε μην ξεχνάτε καθημερινά, από μια φορά ενδεχομένως, για κάποιο λόγο συγκεκριμένο, να επαινείτε τον άνθρωπό σας, ο οποίος πράγματι θα το αξίζει αυτό το συγκεκριμένο πράγμα για το οποίο τον επαινείτε. Επίσης, πέμπτον, και σημειώσετε παρακαλώ, διότι αυτά είναι σημαντικά πράγματα. Ό,τι και να γίνει κατά τη διάρκεια της ημέρας, μελετώ και διαβάζω. Το διαβάζω είναι το χαμηλότερο επίπεδο, το μελετώ είναι το ανώτερο. Και όταν λέω μελετώ και διαβάζω, διαβάζω ιστορία, διαβάζω ιδεσιογραφία, διαβάζω γεωγραφία, διαβάζω πνευματικά, διαβάζω για να φωτιστεί το μυαλό μου, διότι η άγνοια είναι η κυριότερη νίκη του εχθρού, ο οποίος σε κάνει να μην γνωρίζεις τον πόλεμο, την τέχνη του πολέμου και τελικά σε καταλαμβάνει. Η άγνοια είναι αυτή η οποία χαρακτηρίζει την έλλειψη της παιδείας που έχουμε και δεν μπορούμε να αντιτάξουμε σε όλους αυτούς οι οποίοι θέλουν να μας καταστρέψουν κοινωνικά, εθνικά και πολιτικά, αλλά κυρίως θρησκευτικά. Διότι ο άνθρωπος που διαβάζει, αδελφοί μου, ξέρει να επιλέξει. Όταν πολλοί άνθρωποι διαβάζουν, ξέρουν να ενωθούν. Και όταν ενώνονται πάρα πολλοί άνθρωποι, αυτό, ξέρετε, είναι φόβος και τρόμος αυτών των οποίων θέλουν να κάνουν κακό στην κοινωνία. Μελετώ και διαβάζω. Και μάλιστα μελετώ σημαίνει ότι έχω τακτική στο διάβασμα, τελειώνω ένα βιβλίο, αρχίζω το άλλο και φυσικά έχω τακτική και στην ιστορική μου έρευνα, διότι δεν πρέπει να ξεχνάω την ιστορία του τόπου μου, του έθνους μου, του γένους μου και γενικότερα την ιστορία, τη γενικότερη ιστορία, η οποία έχει πάρα πολλά να μου πει. Οπότε, με σύστημα, κάθε μέρα από λίγο, διαβάζω και τα πνευματικά βιβλία, τα κλασικά που είναι έτσι, εκτός από την Αγία Γραφή, ο Άρωτος Πόλεμος, η Κλίμακα, το Γεροντικό, η Βία των Αγίων, που είναι πάρα πολύ σημαντική. Διαβάζω και ιστορία, την ελληνική ιστορία, διαβάζω και γενικότερα, αν θέλετε, τις συνήθειες του τόπου μου και του λαού μου, από διάφορες πηγές, τώρα είναι και το διαδίκτυο που έχει πάρα πολλά, και ενημερώνομαι με τάξη και σύστημα. Όχι πολλά μαζί, ένα-ένα, δύο-δύο, τακτικά κάθε μέρα, για να μπορώ να αποκτήσω γνώση, αδελφοί μου. Η γνώση είναι αυτή που φοβάται ο διάβολος. Επειδή όμως μίλησα για την μελέτη γενικότερα, θέλω έκτον να σας πω ότι η μελέτη της Αγίας Γραφής, που έχει ωκεανό θείων και ιερών νοημάτων, είναι, αδελφοί μου, αυτή η οποία όχι μόνο προσευχή είναι, όχι μόνο μελέτη είναι, όχι μόνο θα σας δώσει γνώσεις για το τι έγινε στην ιστορία του Χριστού και τις ευχές και την ιστορία γενικότερα των Αποστόλων και τις συμβουλές τους, αλλά θα σας φωτίσει, διότι η μελέτη της Αγίας Γραφής έχει κάτι ιδιαίτερο που δεν το έχουν οι άλλες μελέτες. Ποιο είναι το ιδιαίτερο αυτό? Είναι ότι τα λόγια είναι θεόπνευστα,
Τα λόγια είναι υπομένα από το στόμα του Χριστού μας, από το στόμα του Θεού, είναι θηλυκά δηλαδή, και όταν εγώ τα διαβάζω, τότε το νους μου φωτίζεται, τότε τα νοήματά μου καθαρίζουν, το μυαλό μου καθαρίζει, η καρδιά μου καθαρίζει και υπάρχει πολλαπλή ωφέλεια. Αν θέλετε έτσι, αν μπορούμε να κάνουμε μια κατανομή, πάνω απ' όλα είναι, αδελφοί μου, η προσευχή, μετά είναι η μελέτη της Αγίας Γραφής και μετά είναι η κατάρτισή μου, η οποία προέρχεται από πού? Προέρχεται από τη μελέτη που κάνω και ερευνώ και μαθαίνω συνεχώς για το τι μπορεί να συμβαίνει εδώ, εκεί και παραπέρα. Έβδομο και πολύ σημαντικό, διότι σήμερα θα λέγαμε συγκεντρώνουμε τα όπλα με τα οποία θα πολεμήσουμε στην Μεγάλη Σαρακοστή ή αν θέλετε και γενικότερα στη ζωή μας, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε να πολεμάμε. Έβδομο, συζητάω πάντοτε και μιλώ με τον άνθρωπό μου. Δεν θα ήταν τόσο ωφέλιμο να μιλάτε με τον οποιοδήποτε παρά μόνο με τον άνθρωπό σας, δηλαδή να παίρνετε χρόνο από αλλού και να έχετε χρόνο να καθίσετε, να καταλάβει ένας τον άλλον, να μάθει τις εμπειρίες του, να μάθει τα παιδικά του χρόνια, να ασχοληθεί, διότι το σπουδαιότερο και μεγαλύτερο μυστήριο, το μέγα μυστήριο, το φοβερό μυστήριο, είναι, αδελφοί μου, ο γάμος. Και επειδή επαναλαμβάνω και δίνουμε μεγάλη βάση στην οικογένεια και δίνουμε μεγάλη βάση γενικότερα στους δύο ανθρώπους, παρακαλώ να ξοδεύετε χρόνο ούτως ώστε να επικοινωνήσετε με τον άνθρωπό σας και να συνεννοηθείτε, διότι η συνεννόηση είναι και συνένωση, διότι αυτός που συνεννοείται ενώνεται κιόλας. Και φυσικά, αδελφοί μου, να ξέρετε ότι αν μάθετε να ενώνεστε με τον άνθρωπό σας, να συνεννοείστε, τότε είναι πάρα πολύ εύκολο να συνεννοηθείτε και με τον Θεό και να ενωθείτε και με τον Θεό και να κοινωνήσετε με τον Θεό. Έτσι. Πολλοί ζητάνε τώρα να κοινωνήσουν αυτόν τον καιρό, ιδίως την πρώτη Κυριακή της Σαρακοστής, αλλά και εγώ εύχομαι, πέρα από την μετάληψη του σώματος και του αίματος του Χριστού, να κοινωνούμε με τον Χριστό. Και για να κοινωνούμε πρέπει να μάθουμε να επικοινωνούμε. Επικοινωνώ σημαίνει ασχολούμαι με τον συνομιλητή μου, με τον άνθρωπό μου, μπαίνω στη θέση του και οπωσδήποτε τον κατανοώ, γιατί δίνω χρόνο σε αυτόν περισσότερο. Και αυτό ισχύει κυρίως με τον άνθρωπό σας, αλλά και με οποιοδήποτε σημαντικό πρόσωπο στη ζωή σας, με το οποίο πρέπει να ξοδέψετε λίγο χρόνο, γιατί είναι απαραίτητο, γιατί αλλιώς θα χάσετε τη ζωή αυτή για την οποία προοριστήκατε. Δηλαδή, βλέπετε ότι ο έγαμος μιλάει με τον άνθρωπό του, ο μοναχός μιλάει με τον Θεό συνεχώς και οι δύο συνεννοούνται, διότι αλλιώς δεν υπάρχει συνεννόηση και συνένωση. Πάμε παρακάτω. Επειδή 8. Η ζωή δεν είναι μόνο με τον άνθρωπό μας, αλλά είναι κατά συνέπεια και με όλους όσους μας περιτριγυρίζουν, και επειδή ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ζωής μας το δίνουμε στην εργασία μας, όποια και να είναι αυτή, πρέπει να μάθουμε, αδερφοί μου, να συζητούμε και να συνεννοούμαστε και με τους συνεργάτες μας. Ξέρετε ότι όταν είναι μόνος του κανείς, μπορεί να έχει προοπτική μέσα του να κάνει 1000 πράγματα. Και όταν έρθει με συνεργάτες να συνεργαστεί, μπορεί η προοπτική να κατέβει στα 500 ή ταχύτητα ενδεχομένως. Αυτό όμως είναι το μεγάλο μυστήριο, να μπορούν οι άνθρωποι να συνεννοηθούν, να συνεννοηθούν. Και αυτό είναι και το αμάρτημα του Έλληνα ή η κατάρα του Έλληνα, ο οποίος δεν μπορεί να συνεργαστεί εύκολα και να συνεννοηθεί, γιατί νομίζει αυτός ότι είναι καλύτερος από τους άλλους. Γι' αυτό, αδερφοί μου, ας συνεννοηθούμε, ξοδεύοντας χρόνο περισσότερο σε συζήτηση η οποία να είναι επικοδομητική, να είναι σημαντική, όχι περί ανέμων και υδάτων. Αλλά αφήστε πλέον τους φόβους και μπείτε λίγο πιο βαθιά, γιατί είναι σημαντικό να προκύψει από τη συζήτηση αυτό το οποίο θέλουμε, και αυτό που θέλουμε είναι η συνεννόηση και η κατανόηση του ενός προς τον άλλο. Ένατο, πάρτε απόφαση να σταυρώσετε τον χώρο και τους ανθρώπους με τους οποίους συναναστρέφεστε, και τον χώρο στον οποίο κινείστε. Και όταν λέω να σταυρώσουμε, εννοώ να βάλουμε παντού σταυρό. Σταυρό να κάνουμε στο σώμα μας,
να σταυρώνουμε με τα τρία δάχτυλα οτιδήποτε. Σταυρό να έχουμε στο αυτοκίνητο, στο σπίτι μας, στην αποθήκη μας, στο εξοχικό μας, στο γραφείο μας, οπουδήποτε. Και όταν λέω σταυρό, μιλάω για τον σωστό ανισοσκελή σταυρό, ο οποίος είναι από κάτω πιο μακρύς από ό,τι από πάνω και ο οποίος βρίσκεται παντού και πάντοτε, χωρίς αγάλματα επάνω, χωρίς οποιοδήποτε άλλο σχήμα, παρά μόνο με την στάμπα του Χριστού, του εσταυρωμένου πάνω στο σταυρό. Εμείς, αδερφοί μου, είμαστε σταυρωμένοι. Θέλουμε, δεν θέλουμε, η ζωή μας είναι σταυρός και το σώμα μας είναι στο σχήμα του σταυρού. Είμαστε χριστιανοί βαπτισμένοι. Τα πάντα στη ζωή μας, τα μυστήρια, όλα αυτά τα σπουδαία γίνανε με το σταυρό. Δεν δικαιολογούμαστε λοιπόν να είμαστε ασταύρωτοι. Να μην σταυρώνουμε τον εαυτό μας ούτε όταν βγαίνουμε από το σπίτι, ούτε όταν μπαίνουμε κάπου, ούτε όταν τρώμε, ούτε όταν κοιμόμαστε, ούτε οτιδήποτε άλλο. Είμαστε δικαιολόγητοι αν δεν μπορούμε να σταυρωνόμαστε. Αν δεν θέλουμε να σταυρωνόμαστε, αν δεν επιθυμούμε την παρουσία του σταυρού, κάθε ώρα και λεπτό στη ζωή μας, ακόμα και στο άσχετο καμιά φορά, εκεί που καθόμαστε, να λέμε δόξα σοι ο Θεός και να σταυρώνουμε τον εαυτό μας. Αυτό είναι μεγάλη φιλοσοφία, διότι η δύναμη του σταυρού είναι σωτηρία στον κάθε ένα άνθρωπο ο οποίος πιστεύει και φυσικά πιστεύει ότι μετά το σταυρό έρχεται η Ανάσταση. Τώρα αυτές τις ημέρες ζούμε την σταυρωμένη πορεία του Χριστού μέχρι την Ανάσταση. Και τι σταυρωμένη, βλέπετε, ας πούμε ότι 4-5 μέρες δυσκολευόμαστε λιγάκι μέσα στην εβδομάδα και την Παρασκευή το απόγευμα έρχεται ο χαιρετισμοί, το Σάββατο έρχεται ο Εσπερινός ο Πανηγυρικός, μια άλλη γιορτή, την Κυριακή πάλι μια μεγάλη γιορτή και έτσι περνάει εύκολα η περίοδος αυτή, πάντα με το σταυρό και πάντα με τη χάρη και τη χαρά που μας δίνει αυτός. Δέκατη σημείωση για σήμερα. Ό,τι και να γίνεται γύρω μας, ό,τι και να ακούμε, όσο και στενά να είναι τα πράγματα, όσο και αναπάντεχα, δεν ωφελεί με τίποτα η πολλή στεναχώρια. Η πολλή στεναχώρια, αδελφοί μου, είναι απιστία. Η πολλή στεναχώρια είναι ολιγοπιστία. Η πολλή στεναχώρια είναι λησμονιά. Και η πολλή στεναχώρια, φυσικά, η κατάθλιψη αυτή που παθαίνουμε πολλές φορές, είναι και αίτιο της γενικότερης ανισορροπίας μας. Ο άνθρωπος που στεναχωριέται πολύ, τα χάνει. Ο άνθρωπος που στεναχωριέται πολύ, πέφτει στη λύπη. Και η λύπη φέρνει με τη σειρά τη λησμοσύνη των αμαρτιών, φέρνει με τη σειρά τον εγωισμό, όταν βέβαια δεν προέρχεται από τον εγωισμό, αλλά από κάτι πάρα πολύ στραβό και κακό που συνέβη στη ζωή μας. Εσείς θα έχετε στο μυαλό σας ότι για τίποτα δεν στεναχωριέμαι πολύ. Άνθρωπος είμαι, θα στεναχωρηθώ. Κάποια συγκεκριμένα λεπτά, κάποια ώρα, κάποιες μέρες ενδεχομένως αν είναι βαρύ και δύσκολο το πρόβλημα, αλλά θα πω στον εαυτό μου όχι, γιατί ο Χριστός σταυρώθηκε για μένα. Δεν μπορώ να στεναχωριέμαι όλη την ώρα και να μην σκέφτομαι τις ευεργεσίες αυτές του Κυρίου μου, ο οποίος σταυρώθηκε για μένα, ο οποίος έκανε τα πάντα για μένα και ο οποίος στο κάτω-κάτω, αδερφοί μου, να πούμε και το άλλο, με έφερε σε αυτή τη θέση που είμαι, διότι τώρα θα μπορούσα να μην ακούω αυτή την ομιλία. Τώρα θα μπορούσα να είμαι σατανιστής, θα μπορούσα να είμαι μουσουλμάνος, θα μπορούσα να είμαι άθεος, θα μπορούσα να είμαι οπουδήποτε αλλού παρά στην Εκκλησία του Χριστού, να προσπαθώ και να αγωνίζομαι παρόλη την αδυναμία μου και να είμαι άνθρωπος ζωντανός και όχι πεθαμένος. Αυτός ο οποίος στεναχωριέται πάρα πολύ δείχνει σημάδια τα οποία δεν είναι ενθαρρυντικά και αντιλαμβάνεστε ότι καταστρέφει αμήτι άλλου μόνος του τον εαυτό του. Κάτι που δεν θέλουμε να γίνεται σε καμιά περίπτωση γιατί είναι αυτοκτονία. Πάμε στο ενδέκατο. Διαμαρτύρονται πολλοί άνθρωποι γιατί η ζωή τους είναι μια ρουτίνα. Δεν πρέπει, αδερφοί μου, η ζωή μας να είναι ρουτίνα. Δεν πρέπει να είναι βαρετή. Πρέπει να διακατέχεται από ένα πρόγραμμα. Και μάλιστα αν το πρόγραμμα κυλάει ωραία και έχουμε μια ευλογημένη καθημερινότητα, τότε να χαιρόμαστε κιόλας και να λέμε τι ωραία που πάνε όλα καλά. Αλλά και αυτό ακόμα πρέπει να διακατέχεται από έναν ιερό σκοπό, διότι ο άνθρωπος του Θεού κάνει τον αγώνα του όποιος και να είναι. Έτσι, παραδείγματος χάρη η μητέρα όλη τη μέρα που έχει και πολλά παιδιά, πλένει, σκουπίζει, καθαρίζει, τρέχει από πίσω τους.
δεν ήταν καρύ αυτό, δεν είναι κάτι μικρό και υποτυπώδες σε σχέση με άλλα, αλλά είναι ιερός σκοπός και καθήκον, διότι μεγαλώνει τα παιδιά της. Κάποιος άλλος μπορεί να είναι οδοκαθαριστής και να λέει ότι εγώ σιγά τη δουλειά που κάνω. Κι όμως είναι ένας κρίκος στην κοινωνία, πολύ σημαντικός. Και ούτω καθεξής, αδερφοί μου, γιατί τα ξέρετε αυτά. Μην επιτρέψετε ποτέ στον εαυτό σας να ρουτινιάσει, διότι η ρουτίνα είναι καταστροφή. Η ρουτίνα φέρνει στεναχώρια, φέρνει κατάθλιψη. Η βαρεμάρα πρέπει να αντιμετωπίζεται στη ρίζα της, διότι δεν είναι δυνατόν, επαναλαμβάνω, ο άνθρωπος που κάνει ιερές σκέψεις να ρουτινιάζει και να συνηθίζει τόσο πολύ τη ζωή του, που να λέει ότι κάποια στιγμή ότι και τι έγινε που ζω, έτσι, δεν κατάλαβα και τίποτα διαφορετικό από την ζωή αυτή. Πάρα πολύ μεγάλη βάση να δώσετε από όπου και να είστε, και σας παρακολουθώ εδώ και σας βλέπω καμιά φορά, κοιτάω και την οθόνη, στην ιερότητα κάθε στιγμής και στην ευλογία και την όρεξη για τη ζωή, διότι κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε στιγμή μπορείς να κάνεις το σταυρό σου, είτε επέτυχες είτε απέτυχες, γιατί ζεις την αγάπη, ζεις τον Θεό, ζεις την κοινωνία με τους άλλους ανθρώπους, έχεις την οικογένειά σου, έχεις την υγεία σου και κυρίως έχεις την πνευματική σου υγεία, το μυαλό σου, να σκέφτεται σωστά. Δόξα σε ο Θεός και καλή είναι η ευλογημένη καθημερινότητα, την οποία να τη ζούμε, και όχι η ρουτίνα που σημαίνει βαρεμάρα για την ζωή. 12. Σας δίνω άδεια ή αν θέλετε σας δίνω εντολή. Όπου και να είστε ταγμένοι, σε οποιοδήποτε σκοπό, ακόμα και να έχετε 7 παιδιά και 8, ακόμα και να έχετε ένα βαρύ πρόγραμμα, όπως ενδεχομένως μπορεί να έχει ένας άνθρωπος ο οποίος είναι σε μία θέση α. Μια φορά την εβδομάδα, προσέξτε πόσο συγκεκριμένα σας μιλάω, μια φορά την εβδομάδα να κάνετε κάτι δικό σας, κάτι για τον εαυτό σας. Ο καθένας ξέρει τι μπορεί να είναι αυτό, διότι άλλος αρέσκεται εκεί, άλλος αρέσκεται αλλού, άλλος αρέσκεται σε κάτι άλλο. Αλλά είμαστε αδύναμοι άνθρωποι, αδερφοί μου. Δεν πρέπει να αφήνουμε τον εαυτό μας από εγωισμό, γιατί νομίζουμε ότι μπορούμε να καταφέρουμε πολλά, ή από αμέλεια, γιατί δεν προσέχουμε και αυτό το σκεύος, το στράκινο, το πεπερασμένο, δεν το συντηρούμε και κάποια στιγμή φτάνουμε σε απόγνωση και τότε τα κάνουμε όλα γης μαδιάμ, γιατί νωρίτερα δεν αποσυμπιέσαμε όλη αυτή την πίεση και το άγχος και την κούραση της καθημερινότητας. Πολλές φορές συμβουλεύω τα ζευγάρια και λέω, όσες υποχρεώσεις και αν έχετε, να πηγαίνετε να πίνετε ένα καφέ μία ώρα, δύο ώρες την εβδομάδα οπωσδήποτε. Ή να πηγαίνετε μια εκδρομούλα οι δυο σας, λίγες ώρες. Ή τα παιδιά περιμένουν, εντάξει, δεχτώτε αυτό. Ή λέω στους ανθρώπους οι οποίοι έχουν πολλή εργασία να συγκεντρώνεστε και καθημερινά ενδεχομένως για λίγη ώρα στον εαυτό σας, έτσι ώστε να μπορείτε να κάνετε μία επανασύσταση και να προχωρείτε πάλι ξεκουρασμένοι, αποσυμπιεσμένοι, ανασυγκροτημένοι στην πορεία της ζωής σας. Δεν γίνεται, αδερφοί μου, να είμαστε συνεχώς, να δουλεύουμε συνεχώς στην πίεση, γιατί κάποια στιγμή, επαναλαμβάνω, και να ξέρουμε τις δυνάμεις μας, έτσι, δεν είναι κακό, κάποια στιγμή μπορεί να κλατάρουμε και τότε αυτό θα είναι απογοητευτικό και για μας, αλλά και για πολλούς οι οποίοι μας ακολουθούν. Συντηρώ τον εαυτό μου δεν σημαίνει ότι καλοπερνάω, αλλά συντηρώ τον εαυτό μου σημαίνει ότι σκέφτομαι και τους άλλους, συντηρούμενος εγώ. 13. Για σήμερα, συμβουλευτικό και το νοτικό. Έχουμε καλλιεργήσει και έχουμε πει και έχουμε ζήσει πάρα πολύ το γεγονός της εξομολόγησης στη ζωή μας. Φυσικά και διδάσκει η Εκκλησία μας ότι τα πάντα ξεκινούν από τη μετάνοια, την εξομολόγηση. Φυσικά και ξέρουμε από την πρακτική ότι όταν εναποθέτεις το βάρος σου στον Θεό, εκείνος το πετάει στη θάλασσα και σβήνει. Φυσικά και ξέρουμε ότι από την εξομολόγηση προκύπτει η συγχώρηση των αμαρτιών μας και η συμφιλίωσή μας με τον Θεό κάθε ώρα και στιγμή που προστρέχουμε σε αυτήν, σαν το μυστήριο του βαπτίσματος. Φυσικά και ξέρουμε πολλά για την εξομολόγηση. Εγώ αυτό το οποίο θέλω να σας πω σήμερα είναι ότι μάθετε να εξομολογήσετε βάσει προγράμματος το οποίο θα θέσετε με τον πνευματικό σας.
δεν στέκει το γεγονός, το υποτιθέμενο μάλλον, που λένε μερικοί, εγώ δεν έχω κάτι να πω. Δεν στέκει ότι θα πάω στο πνευματικό μόνο όταν έχω πρόβλημα. Δεν στέκει ότι εγώ είμαι καλά τώρα, γιατί να τον ενοχλώ κτλ. Στέκει και είναι πάρα πολύ ωφέλιμο να εξομολογούμαστε βάσει προγράμματος, το οποίο θα έχουμε ορίσει με το πνευματικό μας. Κάθε τόσο δηλαδή. Το κάθε τόσο. Και το κάθε έκτακτο καμιά φορά είναι καλό, διότι θα πάμε στο πνευματικό να το ρωτήσουμε τι κάνει, πώς είναι, να του δούμε 3 λεπτά, 5 λεπτά, 10 λεπτά, όσο χρόνος και αν υπάρχει, και αυτό θα είναι πάρα πολύ καλό. Και ενδεχομένως εκεί μέσα μπορούμε να βρούμε και κάτι το οποίο ξεχάσαμε. Γιατί θα μας ρωτήσει ο πνευματικός τι έκανες με εκείνο, το οποίο εσύ θα έχεις ξεχάσει και θα έρθεις πάλι στον εαυτό σου. Ή θα σου πει πρόσεξε εκείνο, χωρίς να υπάρχει λόγος, και εσύ θα καταλάβεις πολλά. Και με λίγα λόγια, η επαφή με τον πνευματικό πατέρα, όπου και να είναι αυτός, και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα το οποίο το έχουμε συζητήσει και άλλες φορές, γιατί καμιά φορά τα θέλουμε όλα εύκολα στα πόδια μας και χάνουμε το νόημα της υπόθεσης, γιατί ο Άγιος Κοσμάς έλεγε κάποτε ότι οι άνθρωποι θα κάνουν πολλά χιλιόμετρα για να βρουν τον πνευματικό τους. Εν πάση περιπτώσει, επειδή ισχύουν όλα αυτά, θα ήθελα, αδερφοί μου, να εξομολογήσετε βάσει προγράμματος και να μην ξεχνάτε ποτέ ότι από εκεί ξεκινούν και εκεί τελειώνουν όλα, και μάλιστα ότι μετά από κάθε εξομολόγηση ξεκινάει και η επόμενη εξομολόγηση. 14. Επειδή είμαστε άνθρωποι πεπερασμένοι, επειδή είμαστε άνθρωποι κουρασμένοι, επειδή είμαστε άνθρωποι δύσκολοι, θα ήθελα, αδερφοί μου, να πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε ένα σημειωματάριο, να έχουμε ένα τετράδιο, να έχουμε ένα βιβλίο μεγάλο, μέσα στο οποίο να γράφουμε κάθε τόσο τα όμορφα που έχουμε ζήσει στη ζωή μας, τις ευεργεσίες του Θεού, τα σημαντικά γεγονότα και τις στιγμές κατά τις οποίες ξεφύγαμε από αυτόν τον κόσμο και φτάσαμε κάπου αλλού. Και αυτό πρέπει να γίνεται, διότι ο πεπερασμένος νους μας, αδελφοί μου, ξεχνάει πολύ εύκολα. Και πρέπει, όταν βρισκόμαστε σε αμηχανία, όταν μπλοκάρουμε, όταν η στεναχώρια είναι πάρα πολύ μεγάλη και δεν μπορούμε να τη διαχειριστούμε, να προστρέφουμε μηχανικά σε αυτό το βιβλίο και να λέμε «Κοίταξε, τότε πέρασα εκείνο το πράγμα, το όμορφο. Τότε ο Θεός με ευεργέτησε σε εκείνο το ωραίο πράγμα. Τότε ο καλός ο φίλος εκείνος με βοήθησε επίσης. Τότε εκείνο, τότε το άλλο». Οπότε, αδελφοί μου, θα ξεφεύγουμε από την λύπη, θα ξεφεύγουμε από το δαιμονικό πειρασμό και θα στηριζόμαστε στα πόδια μας. Διότι έχουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα να θυμηθούμε και δυστυχώς, βάσει μελέτης, ξεχνάμε περισσότερο τα ωραία πράγματα παρά τα δυσάρεστα στη ζωή μας, και αντιλαμβάνεστε ότι έτσι γινόμαστε θύμα πιο εύκολο στον διάβολο. Θυμάμαι και θυμάμαι βάσει προγράμματος και θυμάμαι βάσει σημειώσεων πάντοτε και παντού όλα τα καλά που έχω ζήσει με αυτό το βιβλιαράκι, το σημειωματάριο. Για κάποιον μπορεί να είναι μεγάλο, για κάποιον μπορεί να είναι μικρό, δεν έχει σημασία. Φτάνει εκείνη την ώρα να προστρέψουμε σε αυτό και να ξυπνήσουμε και να πούμε «Κοίταξε, έχω τόσα καλά στη ζωή μου, δεν είναι μόνο τα άσχημα, οπότε ας χαρώ κι εγώ και ας πω στον εαυτό μου «Ναι, μπορείς να συνεχίσεις να ζεις, ναι, δεν είσαι για πέταμα, αλλά είσαι χρήσιμος για το Θεό και για τους ανθρώπους». 15. Το βλέπω από τον εαυτό μου, αδερφοί μου, και να είστε σίγουροι ότι δεν θα σας πω ποτέ πράγματα τα οποία είναι πάνω από τα σύννεφα, ότι καμιά φορά μπορεί στην καθημερινότητα μας μέσα και στον αγώνα και στους πειρασμούς της σατανικής αυτής κοινωνίας πραγματικά, που έχει προσκυνήσει τον διάβολο, και οι άνθρωποι δυστυχώς πάρα πολύ έτσι τον νοιάζουν πολλές φορές. Σε αυτά τα πλαίσια λοιπόν της πάλης και του αγώνα μπορεί και μια φορά, αδερφοί μου, να χάνουμε την πνευματικότητά μας. Και αυτό είναι ένα το οποίο θέλω να σας πω και να σας τονίσω, ότι ό,τι και να γίνεται, όσο και κοιλιά να κάνουμε πολλές φορές στην πνευματική μας προσπάθεια, όσο και να ξεχνάμε μερικά πράγματα, όσο και να αμαρτάνουμε, θα έχουμε πάντοτε στο νου μας, θα έχετε πάντοτε στο νου σας, θα έχεις πάντοτε στο νου σου, θα έχω και εγώ, ότι ο Θεός είναι εκεί
και μέχρι το τέλος του αγώνα θα δούμε πάρα πολλά πράγματα τα οποία θα πρέπει, μάλλον θα συνεκτιμήσει ο Θεός για να μας σώσει τελικά. Δεν χάνουμε ποτέ τον αγώνα μας. Δεν ξεχνάμε ποτέ ποιανού πνεύματος είμαστε. Δεν ξεχνάμε από πού προερχόμαστε. Έτσι ώστε να μην χαθούμε, γιατί υπήρξαν πάρα πολλοί άνθρωποι που ξεκίνησαν με ζωντάνια και πρόγραμμα και τελικά χάθηκαν στην πορεία, γιατί ξέχασαν αυτήν την όμορφη πνευματικότητα, την αγνότητα που είχαν κάποτε, τους αγνούς σκοπούς, τα κίνητρα τα όμορφα και ξέφυγαν, αδερφοί μου. Γι' αυτό εμείς δεν θα ξεφεύγουμε, κάθε τόσο θα τραβάμε πίσω τον εαυτό μας και επειδή βλέπω έτσι εδώ ότι εύχεστε καλή Σαρακοστή από πολλά μέρη της Ελλάδος και από το εξωτερικό, εύχομαι και εγώ να μην αλλάξετε ποτέ αφού έχετε κατακτήσει ένα επίπεδο και έχετε ένα χαρακτήρα καλό. Αυτό να εύχεστε και για μένα, να μην αλλάξω ποτέ όσον αφορά την Ορθοδοξία μας, αυτό που θα γιορτάσουμε αύριο και φυσικά την επικοινωνία και την επαφή με τον Θεό. Αυτό εύχομαι και σε εσάς, να μην το αλλάξετε ποτέ. Ό,τι και να λέμε, όπως και να φερθούμε καμιά φορά, όπως και να ξεχαστούμε καμιά φορά, η βάση είναι εκείνη. Γυρίζουμε πάλι στη βάση μας και όλα καλά και συνεχίζουμε. 16. Λένε πολλές φορές οι άνθρωποι που είναι εκτός εκκλησίας, ας το πούμε έτσι, ότι η ζωή είναι πολλές στιγμές μαζί, ενωμένες σε ένα πάζλ. Και αυτό θέλει τη σκέψη του και την ερμηνεία του βέβαια. Εγώ θα ήθελα να σας πω σήμερα ότι βάσει αυτών που ζούμε, θα σας παρακαλέσω να ζείτε την κάθε στιγμή. Την κάθε στιγμή στη ζωή σας τη ζείτε. Είτε είναι ακόμα και δύσκολη, είτε είναι ακόμα και εύκολη. Διότι είναι πολύτιμη η κάθε ώρα και το κάθε λεπτό της ζωής μας, αδελφοί μου. Και δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό. Πολλές φορές περνάνε πάρα πολύ γρήγορα τα γεγονότα στη ζωή μας, είτε είναι ευχάριστα, διότι αυτό ακριβώς κινδυνεύει ο άνθρωπος, από αυτό ακριβώς κινδυνεύει, να χάνει τις ευχάριστες στιγμές, να ξεχνάει εύκολα, να κατρακυλάει σε μία μιζέρια και σε μία ρουτίνα και σε μία κατρακύλα αυτής της ζωής και να ξεχνάει και την άλλη ζωή και φυσικά να ξεχνάει την πορεία του. Εμείς τα δεχόμαστε όλα σαν ευλογία. Οτιδήποτε καλό συνέβη σήμερα, εχθές, θα συμβεί αύριο, ό,τι και να είναι αυτό, μας θυμήθηκε ένας άνθρωπος που κερδίσαμε κάτι, που χαρήκαμε κάτι και οπωσδήποτε και τα μεγάλα γεγονότα της ζωής μας πρέπει να τα βάζουμε στη θέση που είναι και να τα ζούμε. Διότι καμιά φορά ακόμα και όταν ζούμε κάτι καλό, εμείς έχουμε άγχος, στιγμένη ταχύτητα και το μυαλό μας είναι κάπου αλλού. Να ζούμε την κάθε στιγμή και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό για να είστε και γεμισμένοι άνθρωποι, γεμάτοι, επιτρέψτε μου να πω έτσι, άνθρωποι πλήρεις, οι οποίοι δεν θα έχουν κανένα παράπονο μετά από τη ζωή τους φεύγοντας, αλλά θα πούν δόξα τω Θεώ πάντων ένικε. 17. Επιτρέψτε μου να επέμβω λίγο στη ζωή σας, στην προσωπική, και να σας πω ότι ο άνθρωπος που θέλει να αγωνιστεί στη ζωή του και δεν θέλει να περάσει έτσι απλώς και να βολευτεί κάπου και να περνάνε τα χρόνια, πρέπει να κάνει επιλογή. Και όταν λέω πρέπει να κάνει επιλογή, αντιλαμβάνεστε ότι μιλάω για την, για το πού θα κατατάξει τον εαυτό του. Και στη ζωή αυτή υπάρχουν δύο δρόμοι. Ο ένας είναι ο δρόμος του μοναχού, που κανείς επιλέγει να αφιερωθεί ολοκληρωτικά στον Θεό, και άλλος είναι ο δρόμος του εγγάμου, σε έναν άνθρωπο ο οποίος επιλέγει να κάνει οικογένεια και να αφοσιωθεί στη γυναίκα ή στον άντρα και στα παιδιά, λίγο περισσότερο ενδεχομένως. Ο άνθρωπος που μένει σε μια κατάσταση ουδέτερη, τρίτη κατάσταση, εκπεπιθήσεως, προσέξτε και το επαναλαμβάνω, εκπεπιθήσεως, όχι γιατί έτσι έτυχε ή ακόμα δεν παντρεύτηκε ή ακόμα δεν έγινε μοναχός ή αυτός δεν έχει σκοπό στη ζωή του. Και θα πρέπει πάρα πολύ καλό να το δει, γιατί τα χρόνια περνάνε και να ξέρετε ότι μετά τα 30 και ιδίως μετά τα 35 ο άνθρωπος στραβώνει πάρα πολύ.
μένει στις συνήθειές του, είναι δύσκολο να κάνει την υπέρβαση και από εκεί πέρα όσο περνάνε τα χρόνια χάνουμε την ευκαιρία να καταταχθούμε κάπου. Όλοι οι άνθρωποι βεβαίως είναι ευπρόσδεκτοι στο Θεό. Όλοι οι άνθρωποι βεβαίως έχουν την προσωπικότητά τους και την αγία ψυχή τους και τη μοναδικότητά τους. Αλλά δεν πρέπει να μένουμε χωρίς αγώνα, αδελφοί μου. Πρέπει κάπου να είμαστε αφιερωμένοι. Και αυτό, όταν δεν υπάρχει το κίνητρο, είναι πολύ δύσκολο. Γιατί ο ένταμος έχει κίνητρο να ασχοληθεί με την οικογένειά του, τα παιδιά του. Και κυρίως τη γυναίκα του, τον άντρα της. Ο μοναχός έχει κίνητρο να ασχοληθεί με τον Θεό και να ασχοληθεί με τη διάδοση του λόγου του Θεού. Ένας ο οποίος είναι στο ενδιάμεσο, τι κίνητρο θα έχει. Γι' αυτό προχωράτε στη ζωή σας, κάνετε τον αγώνα σας, κυρίως προσέξτε μέχρι τα 35, διότι μετά αρχίζουν και μετράνε οι μέρες αντίστροφα, μπαίνουμε στη δεύτερη 35ετία της ζωής, η οποία οπωσδήποτε έχει άλλο να δώσει και έχει να δώσει και τον νόμο της φθοράς, ο οποίος μας κυνηγάει, γιατί αρχίζουν σιγά σιγά τα προβλήματα και οι ασθένειες. Και οπωσδήποτε πάντοτε ο άνθρωπος μπορεί βέβαια να αφιερωθεί κάπου, αλλά άλλο να είναι νωρίς και άλλο να είναι αργά. Σας το λέω, όχι επαναλαμβάνω για να κατηγορήσουμε κάποιον ο οποίος δεν έχει παντρευτεί, δεν έχει γίνει μοναχός ακόμα, αλλά για να συστήσουμε ότι κάπου πρέπει να αφιερωθεί και κάπου πρέπει να είναι η ζωή του. 18. Σήμερα θα γεμίσετε την τσάντα σας με ένα σωρό εφόδια και πολεμοφόδια για τον αγώνα. Προσέχω κάθε μέρα, μα κάθε μέρα. Πριν με πάρει το βράδυ ο ύπνος, να κάνω τον απολογισμό μου. Τι δε έρεξα, τι δε παρέβην, που λέγανε οι αρχαίοι μου πρόγονοι. Να πω, εκείνο δεν το έκανε καλά. Να πω, εκείνο το έκανε καλά. Να πω ότι εκείνο το λησμόνισα. Να πω ότι το άλλο το άφησα. Και φυσικά, να δώσω και στον εαυτό μου την ευκαιρία να κάνει και τον προϋπολογισμό του για την επόμενη μέρα, η οποία η επόμενη μέρα θα θέλει τα δικά της. Και να πει, να διορθώσω αυτό το λάθος, να πει ότι αύριο έχω να κάνω αυτό. Αυτό το κάνουμε ούτως ή άλλως στη ζωή μας, αδελφοί μου, επειδή θέλουμε να προχωρήσουμε. Αλλά πρέπει να το κάνουμε γενικότερα στη ζωή μας, όχι μόνο όσον αφορά τη δουλειά μας και το χώρο που κινούμαστε και το σπίτι μας και τα υλικά πράγματα. Πρέπει να το κάνουμε και στα πνευματικά. Και να σας πω και κάτι. Το πρωί που σηκώνεστε, μην πετάγεστε από το κρεβάτι, κάνετε το σταυρό σας, κάνετε 2 λεπτά προσευχή και μετά πείτε ότι σήμερα πρέπει να κάνω αυτά, αυτά και αυτά τα πράγματα, όχι μόνο όσον αφορά τη βιοπάλη, αλλά και την πνευματική μου υπόσταση, γιατί πρέπει σήμερα να νικήσω τον εγωισμό μου, να κόψω κάποια αμαρτία, να προσπαθήσω λίγο περισσότερο να αγωνιστώ. Είναι όμορφη η ζωή και μπορούμε να την κάνουμε ομορφότερη και δεν είναι κακό, παραλαμβάνω, να χτίζεις τον εαυτό σου, διότι κάθε τόσο θα χαίρεσαι ότι κάτι το κάνεις πιο άνετα, κάτι είναι πιο όμορφο επάνω σου. 19. Παρακαλώ, και είναι πολύ σημαντικό να προσπαθήσουμε να διατηρήσουμε την ισορροπία στη ζωή μας, αδελφοί. Και η ισορροπία αφορά την ισορροπία λόγων και πράξεων. Εκεί είναι το ζήτημά μου. Και εκεί είναι το ζήτημα των ανθρώπων οι οποίοι θέλουν να είναι ισορροπημένοι. Δηλαδή, και λόγια να λέτε και πράξεις να κάνετε. Και πράξεις να κάνετε και λόγια να λέτε. Διότι δεν μπορεί να σταθεί ένας άνθρωπος που κάνει μεν, αλλά δεν είναι εκφραστικός. Έστω και με τον τρόπο του ακόμα. Και δεν μπορεί να σταθεί ένας άνθρωπος ο οποίος λέει λόγια μόνο και δεν κάνει πράξεις παρά μόνο σπανιότατα. Γι' αυτό και θα μείνουμε και στον Ευαγγελικό Λόγο, ο οποίος λέει το ναι, ναι και το ου, ή που λέει άλλοτε ότι ένα παιδί αντιδρούσε και έλεγε όχι και τελικά εκείνο έκανε το θέλημα του πατέρα του, αλλά εμείς να ξέρετε ότι πρέπει να εκφραζόμαστε, να εκφράζουμε και τα συναισθήματά μας, να κάνουμε και σχέδια και να κάνουμε και πράξεις. Αυτή είναι η ιερά ισορροπία, διότι μετά αρχίζουμε και δίνουμε βάση σε ένα περισσότερο από αυτά και χάνεται η ισορροπία, διότι περισσότερο λένε μερικοί, καλό είναι να κάνουμε πράξεις, τις οποίες όμως άμα δεν στολίζουμε με λόγια κατάλληλα, τότε δεν θα έχουν ιδιαίτερη σημασία για τον άλλον. Και το καλό είναι, λένε μερικοί, το κακό να λέμε λόγια μόνο και να μην κάνουμε πράξεις. Αν όμως λέμε και λόγια, τότε θα στηρίζουμε και τον άλλον άνθρωπο, θα τον αγαπάμε και στα λόγια, κάτι που επίσης είναι μια πράξη πάρα πολύ σημαντική και χρειάζεται και αυτοί ακόμα που δεν είστε εκφραστικοί
να προσπαθήσετε να είστε, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν θα χάσετε ποτέ από αυτό, αλλά μάλλον θα κερδίσετε και θα περιφρουρήσετε και τα λόγια σας και τις πράξεις σας μάλλον από έναν ωραίο, ντόμπρο και αποφασιστικό λόγο που θα χρειάζεται κάθε φορά. Χαίρομαι, επαναλαμβάνω, για να μην ξεχνιόμαστε κιόλας, να λέμε και λόγια, έτσι όπως είπαμε, που είστε μαζεμένοι εδώ, έτσι, Σάββατο βράδυ και παρατάτε όλα τα άλλα και ασχολείστε με την πνευματική σας κατάρτιση και την επικοινωνία, διότι ένα πολύ σημαντικό πράγμα που κάνουμε εδώ είναι η επικοινωνία. Να βλέπουμε ένας τον άλλον στην οθόνη και στην καρδιά φυσικά. Πάμε στο 20ο. Ιδιαίτερα τη Σαρακοστή, το λέω ιδιαίτερα γιατί ο πόλεμος εντείνεται τώρα, ο πειρασμός είναι μεγαλύτερος, αλλά και όλη μας τη ζωή, αδερφοί μου, παρακαλώ, τι, να προσέχετε τον θυμό και την φιλαργυρία. Κάπου στο Ευαγγέλιο λέγεται ότι ο άνθρωπος πρέπει να διαλέξει ανάμεσα σε δύο κυρίους. Και από τη μια βάζει το Θεό και από την άλλη βάζει το μαμονά. Δηλαδή το χρήμα βάζει απέναντι στον Θεό ο Ευαγγελικός Λόγος. Είναι τόσο σημαντικό, αδερφοί μου. Και μια φορά μέσα στον αγώνα μας για την ύλη, στη Ριοπάλη δηλαδή, ξεχνιόμαστε και πράγματι βλέπουμε παντού λεφτά. Παντού χρωματιστά χαρτάκια. Και γινόμαστε τόσο έτσι τσιγκούνιδες και τόσο φιλάργυροι που όλα θέλουμε να τα εξαργυρώνουμε. Αυτή μας η προσπάθεια μας κάνει να θυμώνουμε και περισσότερο. Όπως να θυμώνουμε μας κάνει και ο εγωισμός μας και η απροετοιμασία μας, διότι πολλές φορές βγαίνουμε έτσι στην κοινωνία χωρίς να είμαστε προετοιμασμένοι να αντιμετωπίσουμε τον οποιοδήποτε με οποιοδήποτε σύστημα και πρόγραμμα. Παρακαλώ πάρα πολύ κάθε πρωί που ξυπνάτε να λέτε σήμερα θα προσπαθήσω να μην θυμώσω και σήμερα θα προσπαθήσω να έχω μια ισορροπία με τη χρήση των χρημάτων, έτσι ώστε να μπορώ και να δώσω, να μπορώ και να εξοικονομήσω και να μην είναι το μυαλό μου συνεχώς γύρω από τα λεφτά. Γιατί μερικοί αυτό θέλουν να κάνουν καθοδηγώντας τις μάζες. Να είναι το μυαλό του ανθρώπου σε κάτι υποτυπώδες, υποδιέστερο, για να μην μπορεί να ανεβεί στα ψηλά και μάλιστα να τα κοροϊδεύει πολλές φορές, λέγοντας ότι με αυτά θα ασχολούμαστε τώρα, με την ψυχή θα ασχολούμαστε, ας ασχοληθούμε με κάτι πιο πρακτικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, αδερφοί μου, και παρακαλώ έτσι να το βάλετε καλά στο μυαλό σας, να είστε αφιλάργυροι και να είστε και ήρεμοι άνθρωποι, όχι γιατί δεν θα αντιδράσετε, όχι γιατί δεν θα έχετε το θάρρος της γνώμης σας, αλλά γιατί δεν θα βγαίνετε εκτός σε αυτού, όπως λέει και η φράση, έξω φρενών, και θα είστε μετά ίσως ενδεχομένως όμοιοι με τον διάβολο, ο οποίος είναι συνεχώς κακός και εξοργισμένος. 21 για σήμερα. Τελειώνουμε σιγά σιγά. 21 λέει, βέβαια αυτό είναι μια εντολή πολύ μεγάλη και την έχουμε αναλύσει σε πάρα πολλές ομιλίες. Το 21 λέει λοιπόν, αδερφοί μου, αγαπάτε αλλήλους. Τι σημαίνει αγαπάτε αλλήλους? Το ξέρετε πάρα πολύ καλά συντακτικά και γραμματικά. Αλλά αγαπάτε αλλήλους, αδερφοί μου, θα σας πω εγώ σήμερα δύο πράγματα και μόνο. Πώς να αγαπάτε αλλήλους? Δεν θα σας πω τίποτα άλλο. Τα άλλα υποτίθεται ότι τα ξέρετε. Θα σας πω αγαπάτε αλλήλους πώς. Στέλνοντας ένα μήνυμα σε κάποιον άνθρωπο που είναι ξεχασμένος κάπου και τον ξεχνάμε και τον έχουμε ξεχάσει για κάποιον λόγο και φυσικά αγαπάτε αλλήλους πώς, προσπαθώντας να μπείτε στη θέση του άλλου. Διότι και η κατανόηση είναι μια πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια και δεν χρειάζεται να έχουμε κάτι να πούμε ή κάτι να δείξουμε, αδερφοί μου, παρά πολλές φορές χρειάζεται μόνο να καθίσουμε και να ακούσουμε τον άλλο, να έχουμε την υπομονή, μία ώρα που θα μας μιλήσει, μισή ώρα που θα μας μιλήσει, εμείς να τον ακούσουμε και να δεχτούμε αυτά που θα μας πει, ακόμα και αν μας φαίνονται αστεία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το αγαπάτε αλλήλους, πολύ σφαιρική και σπουδαία εντολή, αλλά εγώ σας λέω σήμερα μόνο δύο πραγματάκια. Στέλνετε κανένα μήνυμα σε κάποιον που είναι ξεχασμένος, να το θυμάστε, να το θυμάστε και στην προσευχή σας και φυσικά
προσπαθήστε, αδελφοί μου, πράγματι να μπαίνετε στη θέση των άλλων που το έχουν τόσο ανάγκη και φυσικά το έχουμε και εμείς προσωπικά. 23ο και πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή μας, επειδή τα πάντα περνάνε από το μυαλό και επειδή και μια πρόσφατη ομιλία που κάναμε ήταν για τους λογισμούς, νομίζω η προηγούμενη, το προηγούμενο Σάββατο, προσπαθήστε, ο άνθρωπος, αδελφοί μου, είναι ό,τι σκέφτεται. Προσπαθήστε να σκέφτεστε πάντα θετικά, να έχετε την αισιοδοξία μέσα σας, να έχετε καλούς λογισμούς, όπως λέει η πατερική παράδοση, διότι ο καλός λογισμός είναι ο πιο εύκολος δρόμος για τη σωτηρία. Μου συνέβη αυτό, δόξα τω Θεώ, ξέρει ο Θεός. Έγινε εκείνο, δεν μπορώ να συνοηθώ, θα βρω τη λύση. Έγινε το άλλο, δεν έχω να φάω, θα δώσει ο Θεός αύριο. Σήμερα τελειώσαμε. Δεν έγινε το άλλο, με καθυστέρησαν, έχασα τη θέση μου, έμεινα πίσω, δόξα τω Θεώ, ξέρει ο Θεός. Γιατί γίνονται όλα αυτά, θα μου τα δώσει διπλάσια και τριπλάσια αύριο μεθαύριο. Και δεν είναι ψέμα αυτό, διότι το έχουμε δει στην πρακτική επάνω της ζωής, ότι επαναλαμβάνεται ο Θεός συνεχώς, δηλαδή η ευεργεσία Του και η καλοσύνη Του και η αγαθότητά Του επάνω σε εμάς, επάνω στα παιδιά Του. Δεν έχουμε να φοβούμαστε τίποτα, αδερφοί μου, ακόμα και όταν τα πράγματα φαίνονται ότι πάνε προς το άσχημο ή προς το χειρότερο από ό,τι είμαστε. Ο καλός λογισμός είναι ένα μεγάλο εργοστάσιο το οποίο παράγει όμορφα πράγματα. Πάντοτε νυν και αΐ και στους αιώνας των αιών. 23. Επιτρέψτε μου να ευλογήσω τα γένια μου, έτσι τελειώνοντας τη σημερινή ομιλία σιγά σιγά, γιατί περνάει και η ώρα, και να πω ότι μην ξεχνάτε ποτέ τον πνευματικό σας πατέρα, ο οποίος έγινε κάποτε γέφυρα με τον Θεό, για να περάσετε σε πάνω και να φτάσετε σε εκείνον. Και δεν το λέω αυτό από άποψη αχαριστίας, αλλά το λέω κυρίως από άποψη ανθρωπιάς. Διότι καμιά φορά σαν άνθρωποι μπορεί να αφήνουμε το πνευματικό μας σε δεύτερη θέση, με ποια έννοια. Να εξοικειωνόμαστε πολύ μαζί Του και ενώ μπορούμε να είμαστε φίλοι και αδερφοί και να συζητάμε και να συμπεριφερόμαστε και να διατρίβουμε μαζί Του, να στρεφόμαστε άνετα, να μην ξεχνάμε ποιος είναι, διότι αυτός, έτσι όπως θέλει ο Θεός βέβαια πάντοτε, είναι ο κρίκος που μας συνδέει μαζί Του, είναι η γέφυρα προς Αυτόν και για να μην πω το άλλο, το πολύ σημαντικό πατερικό που λέει κάποιος ότι καλύτερα να μαλώσεις με τον Θεό παρά με τον πνευματικό σου, διότι ο πνευματικός μπορεί να σε ενώσει μετά με τον Θεό και να φύγει εκείνη η παρεξήγηση. Δεν θα πω παραπάνω, ο νοήτο. Δεν το λέω για μένα, το λέω για εσάς αδερφοί μου, διότι οπωσδήποτε και ο πνευματικός χαίρεται και έχει όφελος από την πνευματική σχέση, αλλά κυρίως το πνευματικό παιδί, διότι αυτή είναι η οδός που μας υπέδειξε ο Θεός για να φτάσουμε σε εκείνον και πολύ απλά, πολύ όμορφα, σαν ένα μεγαλύτερο αδερφό, να τον βλέπει και ο άνθρωπος, το παιδί να βλέπει τον πατέρα τον πνευματικό, για να μπορεί να μην τον ξεχνάει. Γιατί καμιά φορά όταν τον απομυθοποιούμε το πνευματικό, τον ξεχνάμε πιο εύκολα όταν τον κάνουμε τεράστιο. Και καμιά φορά όταν εξοικειωνόμαστε πολύ μαζί του, επίσης τον ξεχνάμε και δεν τον θυμούμαστε, όχι μόνο για να τον χαιρετήσουμε, αλλά και για να ακούσουμε τις συμβουλές του, τις οποίες πρέπει να θεωρούμε σημαντικές στη ζωή μας. 24. Μην ξεχνάτε ποτέ την Παναγιά μας. Δεν λέω τίποτα άλλο πάνω σε αυτό. Θα το επαναλάβω τρεις φορές. Μην ξεχνάτε ποτέ την Παναγία μας, μην ξεχνάτε ποτέ την Παναγία μας. Αυτό τα λέει όλα. Και λέγεται το κι εσείς. Παναγία Θεοτόκε, σώσον ημάς. Όλα τα άλλα είναι τόσο μυστικά, θα έρθουν μυστικά και στη ζωή σας και θα δείτε την ωφέλεια που προκύπτει από αυτό. Επίσης, 24. Ό,τι και να ακούσετε, ή όποιος και να σας πλησιάζει για να σας μιλήσει, να τον υποβάλλετε παρακαλώ στο τεστ της τριπλής διήλυσης του Σοκράτη. Τι σημαίνει αυτό? Αν θέλει κάποιον να σας πει κάτι για κάποιον, πέστε του πρώτα, αυτό που θα μου πεις το ξέρεις καλά? Δεύτερον, αυτό που θα μου πεις θα είναι για καλό? Το κάνεις δηλαδή για να ωφελήσεις? Ο σκοπός σου ποιος είναι? Και τρίτον, φυσικά, να πείτε σε αυτόν τον άνθρωπο ότι αν μετά από τη συζήτηση που θα φέρουμε, λέγοντάς μου κάτι για κάποιον ή ένα σχόλιο ή μια κατάκριση ή μια κρίση
ή κάτι που είπε εναντίον μου, τελικά θα οδηγηθούμε σε καλοσύνη, σε ωφέλεια, σε αγαθότητα, σε χριστότητα, δηλαδή στο να κάνουμε το καλό. Έτσι θα αποφεύγετε πάρα πολύ τα σχόλια, τα κουτσομπολιά, τα παραπανήσια λόγια, τα σούπα μούπες και θα είστε πιο ήρεμοι και πιο αγαθοί στη ζωή σας γενικότερα. Επίσης, 26. Δεν ξέρω αν το είπα, αλλά με απασχολεί πάρα πολύ να μπαίνουμε στη θέση του άλλου. Και σημειώσετε παρακαλώ, να μπαίνω στη θέση του άλλου. Όταν μιλώ με τον άνθρωπο, ο οποίος είναι απέναντί μου, να γίνομαι σαν και αυτόν. Τη σπάσει γέγονα τα πάντα, ή να πάντα στην ας σώσω, έλεγε ο Απόστολος Παύλος. Με το μικρό έγινα μικρός, με το μεγάλο μεγάλος, με το μεσαίο μεσαίος, με τον άνδρα άνδρας, με τη γυναίκα γυναίκα, για να τους κατανοήσω όλους και να μπορέσω να βοηθήσω. Κάντε το αυτό στη ζωή σας, αδερφοί μου, μη βιάζεστε να τους βάλετε όλους σε ένα τσουβάλι, μη βιάζεστε να κατηγορήσετε και να βάλετε τα πράγματα σε μια τοποθέτηση η οποία δεν είναι σφαιρική, δεν είναι ψαγμένη καλά, δεν έχει γίνει κατόπιν προσπάθειας. Και ένα ακόμα το οποίο θέλω να σας πω σήμερα, είναι 28, σαν τις 28 Φεβρουαρίου που έχουμε σήμερα και γιορτάζει και ο Άγιος Κασιανός, Ιωάννης Κασιανός ο Ρωμαίος, ο Άγιος της 28ης Φεβρουαρίου, το ξέρετε, της 29ης μάλλον, που γιορτάζει όταν δεν είναι 29 στις 28. 28 πράγματα λοιπόν να σας πω και εγώ σήμερα, για να τελειώνουμε και να τα πάρουμε σε ένα σακουλάκι να τα βάλουμε και να τα χρησιμοποιήσουμε όλη την 40η και μάλιστα να μας αρέσουν και να χρησιμοποιήσουμε και στη συνέχεια. Αυτό που ήθελα να σας πω είναι ότι η μάχη του διαβόλου γίνεται κυρίως όχι σε αυτά που έχει να μας κάνει, αδελφοί μου, τα κακά, αλλά κυρίως στο άγχος και στο φόβο. Ο άνθρωπος σήμερα φοβάται τον εχθρό, αγχώνεται για τη μάχη και έτσι εκεί που έχει να αντιμετωπίσει ένα, αυτά γίνονται 10. Εκεί που το βάρος είναι ένα, το βάρος γίνεται 10. Και εκεί που πάει για να κερδίσει, γιατί μπορεί να κερδίσει, χάνει γιατί τον έφαγε το άγχος και ο φόβος. Έτσι λοιπόν όποιος φοβηθεί, έτσι λοιπόν όποιος και να είναι και να αγχωθεί, τότε θα χάσει τη μάχη. Γι' αυτό και εμείς, εσείς, εγώ, εσύ, μην φορτώνετε βάρη στον εαυτό σας παραπάνω από ό,τι έχετε. Αν έχετε ένα, ένα αντιμετωπίστε. Χωρίς άγχος και φόβος, γιατί πίσω από όλα αυτά είναι ο Θεός. Αν έχετε 10, 10 να αντιμετωπίσετε, όχι 100, αδερφοί μου. Γιατί το άγχος και ο φόβος δεκαπλασιάζουν το πρόβλημα το οποίο έχουμε και δεν θα θέλαμε σίγουρα, παρά μόνο θα θέλαμε να αγωνιστούμε επί τη βάση του προβλήματος που έχουμε. Διότι ο Θεός μεν δίνει όσα αντέχουμε, αλλά εμείς καμιά φορά τα πολλαπλασιάζουμε και εκεί χάνουμε ακριβώς τον αγώνα μας. Αδερφοί μου, Κυριακή της Ορθοδοξίας αύριο, να γλεντήσετε, να χαρείτε, να γιορτάσετε, να ξέρετε το νόημα της πίστεως, να ξέρετε το νόημα της εικόνας του ανθρώπου, διότι η σημαντικότερη εικόνα, αδερφοί μου, που κυκλοφορεί ανάμεσά μας, είναι η έμψυχη εικόνα, είναι ο αδερφός σου, είναι ο άντρας σου, η γυναίκα σου, ο πνευματικός σου, είναι ο φίλος σου, είναι ο απέναντί σου, γιατί αυτός είναι έμψυχη εικόνα του Θεού, κατ' εικόνα και καθομοίωσή του δηλαδή, και να είμαστε συντονισμένοι στον αγώνα. Πάλι θα πούμε, πάλι θα πέσουμε, πάλι θα σηκωθούμε και φυσικά ξέρετε ότι το νόημα της όλης υπόθεσης, το οποίο το μεταφέρω σε όλο τον κόσμο που μας ακούει, σε όλους εσάς, είναι το πατερικό που λέει «Ο Σάκης αν πέσει, έγειρε και σωθήσει». Δηλαδή, όσες φορές κι αν πέσεις, χάσεις δηλαδή, ιτηθείς, σήκω και τελικά θα σωθείς. Διότι ο πόλεμος κερδίζεται με τις μάχες. Μάχη, μάχη και τελικά θα δώσουμε και την τελική μάχη και θα μετρήσει ο Θεός ότι την τελευταία μέρα της ζωής μας είμαστε αγωνιζόμενοι και θα σωθούμε, κάτι το οποίο εύχομαι σε όλους να είστε γεροί, ραντεβού το ερχόμενο Σάββατο.